σας πω και θα δούμε τι θα γίνει την Δευτέρα. Έχω την αίσθηση ότι την Κυριακή όλοι θα πούνε ότι είμαστε κερδισμένοι, άρα δεν θα έχουμε εκλογές. Κάτι τελευταίο, κύριε Μάρτα, επειδή είμαστε αρχές Νοέμβρη και το Δεκέμβρη περιμένουμε να μας καταβληθεί η τρίτη δόση. Είναι επισφαλής η τρίτη δόση από τον μηχανισμό στήριξης? Όλα εξαρτώνται από την Τρόικα και τη διαπραγματευτική μας ικανότητα. Αν ξεφύγουμε πολύ, θα μας ζητήσουν κάποιοι. Οπότε εκεί θα δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Βέβαια, φαίνεται ότι θα ξεφύγουμε, γιατί βλέπετε τι γίνεται καταρχάς με όλη αυτή την ιστορία των επιτοκίων που έχουν αυξηθεί. Επιβαρύνεται ο προϋπολογισμός κάτι παραπάνω. Θα δούμε τι θα γίνει. Αλλά πάντως αυτό το μαξιλάρι των 22,7 δις των επενδύσεων, καλό είναι μην το ξεχνάμε και ας το καρφώσουμε γερά στο μυαλό μας. Και ας το ενεργοποιήσουμε επιτέλους. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μάρτα, που ήσασταν κοντά μας. Καλημέρα σας. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το θέμα των επενδύσεων. Σε μια εποχή που δυσκολεύει να δραστηριοποιείται κανείς επιχειρηματικά, υπάρχουν εταιρείες που επιμένουν να επενδύουν στην Ελλάδα και να στείλουν ολόκληρα εργοστάσια εδώ. Όπως αυτή στην οποία βρίσκεται η Χριστίνα Νικολαίδου, έτσι. Καλημέρα, Πόπη. Από την εταιρεία παραγωγής υποδημάτων Φιδάς, η οποία ξεκίνησε το 2006, διέσχισε μεγάλη περίοδο της οικονομικής κρίσης και κατάφερε πριν λίγες μέρες να έχει τα εγγένειά της, μια εταιρεία η οποία λειτουργεί, παράγει και αναπτύσσεται σε καιρούς αρκετά δύσκολους. Μαζί μας είναι η πρόεδρος της εταιρείας, η κυρία Μίνα Φιδά. Κυρία Φιδά, αυτή τη στιγμή μπορείτε να μας δώσετε ένα αισιόδοξο μήνυμα για το πώς υπάρχει ακόμα ελπίδα για κάποιους? Είναι αισιόδοξο το μήνυμά μας, αφού εμείς συνεχίζουμε μέσα στην κρίση. Η εταιρεία βέβαια δεν είναι από το 2006, είναι από το 1919, από τον παππού μου. Ωστόσο, είναι το συγκεκριμένο... Ναι, το συγκεκριμένο εργοστάσιο έγινε το 2006 και ξεκινήσαμε την κατασκευή του και ολοκληρώθηκε πριν από 2 μήνες. Τώρα είμαστε πια μέσα και κάναμε τα επίσημα εγγένεια την Κυριακή. Και έχουμε την αισιοδοξία ότι θα συνεχίσουμε να παράγουμε ελληνικά. Γιατί είναι ελληνικά τα χέρια, είναι ελληνικό το εργοστάσιο και παράγει ελληνικά. Αυτό πρέπει να καταλάβουν και όλοι όσοι κατευθύνουν τις τύχες μας, γιατί αν δεν δουλέψουν ελληνικά χέρια δεν θα μπορέσουμε να έχουμε, να έχουμε τη δουλειά μας. Γιατί αυτά τα ίδια χέρια είναι εκείνα που μπαίνουν στην αγορά και αγοράζουν τα προϊόντα. Για πόσες θέσεις εργασίας μιλάμε αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή είμαστε 225 άνθρωποι εντός, αλλά για να δουλέψει αυτό το εργοστάσιο δουλεύουν πάνω από 1000 άνθρωποι για να φτιάξουν καλούπια, καλαπόδια, δέρματα, 3 βυσοδεψία δουλεύουν για μας. Άρα δουλεύει πάρα πολλοί κόσμος σε αυτή την εταιρεία. Και μιλάμε για καθαρά ελληνικά προϊόντα αυτή για τη στιγμή. Καθαρά ελληνικά προϊόντα και τα δέρματα ελληνικά ελάχιστα φέρνουμε από την Ιταλία. Και οι σόλες ελληνικές και τα πάντα είναι όλα από την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή, κυρία Φιδά, ένας επιχειρηματίας είτε από έξω είτε από εδώ δυσκολεύεται, αποτρέπεται λόγω των συνθήκων να επενδύσει στην Ελλάδα και να στήσει μια επιχείρηση. Μια δική σας συμβουλή και λόγω της εμπειρίας σας, μπορεί να το κάνει και πού πρέπει να βασιστεί? Να βασιστεί βασικά σε ένα σωστό προϊόν με καλή τιμή. Να μπορεί, εγώ λέω ότι πρέπει να μπορεί ο εργάτης που το παράγει να μπορεί να το αγοράζει. Γι' αυτό οι τιμές, δεν δίνουμε εμείς τιμές αέρα, δίνουμε τιμές προϊόντος. Και γι' αυτό το προϊόν το ξέρει όλος ο κόσμος, γι' αυτό και δουλεύουμε. Το γνωρίζει ο κόσμος το προϊόν. Βέβαια, πολλοί με σταματάνε στον δρόμο και μου λένε είσαστε αντιπρόσωπος του Boxer. Νομίζουν ότι, ότι δεν είναι ελληνικό το προϊόν. Είναι ελληνικότατο από τον παππού μου από το 1919. Ο παππούς ξεκίνησε από την Καλαμάτα και τώρα συνεχίζουμε. Ο γιος μου είναι η 4η γενιά. Μάλιστα. Βέβαια, με αρκετή ανταπόκριση, διότι πουλάτε και αρκετά ζευγάρια παπούτσια. Βεβαίως. Μέχρι τώρα, πριν την κρίση, είχαμε παραγωγή 5.000 ζευγάρια παπούτσια την ημέρα. Τώρα, με την κρίση, εμείς βέβαια μειώσαμε την παραγωγή για να μην φέρουμε σε δυσκολία τους πελάτες μας και παράγουμε 3.200 ζευγάρια. Μάλιστα. Την ημέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Καλή συνέχεια να ευχηθούμε. Να είστε καλά, ελληνικά προϊόντα πάνω απ' όλα. Αυτό έχει σημασία. Ελληνικά χέρια. Να είστε αυτό καλά. Το ξέρουν οι πελάτες μας και γι' αυτό καμαρώνουμε και γι' αυτό δουλεύουμε. Αυτή πολύ. Είναι η αισιοδοξία για την
περαιτέρω για το ξεκίνημα το μεγάλο της ελληνικής παραγωγής. Είναι επένδυση στην Ελλάδα από Έλληνες για Έλληνες. Ελληνικά χέρια δουλεύουν για να παραχθούν ελληνικά προϊόντα και αυτό είναι ίσως το αισιόδοξο μήνυμα. Καλημέρα κύριε Μπελιώτη. Καλημέρα. Με πάρα πολλά μηνύματα για την περαίωση από εσάς. Αυτό που είπε η κυρία Φιδά, οφείλουμε να της δώσουμε συγχαρητήρια για την επένδυση, αλλά είπε κάτι πολύ σοφό. Το προϊόν που παράγουμε, οι άνθρωποι μπορεί να το αγοράσει ο ίδιος που το παράγει. Είναι πολύ εκεί είναι αυτό. Το σωστό, έτσι. Να είναι ανταγωνίσιμο ως προς την ποιότητα, αλλά και ως προς την τιμή. Και κρατάμε και το γεγονός ότι νομίζουμε ότι είναι προϊόν του εξωτερικού που εισάγει. Είναι ελληνικό και είναι πολύ καλό προϊόν. Εδώ, και έγινε το εργοστάσιο, προσφέρει και θέσεις εργασίας τώρα, εν καιρό κρίσης. Μήνυμα αισιοδοξίας. Πάρτε το έτσι. Κύριε Μπελιώτη, μπαίνετε μαζί μας. Απαντάμε σε ερωτήσεις που μπορείτε να στέλνετε και τώρα στο 54260 με χρέωση 031. Παρακαλώ μόνο για να μπορούμε να διαβάσουμε όλο το μήνυμα πολύ σύντομο, όσο το δυνατόν σε λιγότερες λέξεις η ερώτησή σας και ερχόμαστε κοντά σας σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι. Έχετε παραδώσει τα όπλα? Αντί να σηκώνετε τα χέρια ψηλά, σηκώστε το ακουστικό. Καλέστε Νταντά πρώτων βοηθειών. Σήμερα, στη μία το μεσημέρι. Το Νουλάκ το εμπιστευόμαστε με κλειστά μάτια. Τσα! Νουλάκ, γιατί κάθε γεύμα μετράει. Σκέφτηκες ποτέ ότι η πιο λαμπρή επένδυση είναι ο ήλιος? Σκέψου πράσινα. Γιατί με την εγκατάσταση φωτοβολταϊκού συστήματος στη στέγη σου εξασφαλίζεις ένα σταθερό ετήσιο έσοδο από τη ΔΕΗ, βάζοντας τα θεμέλια για ένα καλύτερο περιβάλλον και ένα καλύτερο μέλλον. Η Τράπεζα Πειραιώς, πρωτοπόρος στο Green Banking, σε καθοδηγεί και χρηματοδοτεί με προνομιακούς όρους έως και το 100% της επένδυσης. Σκέψου πράσινα. Green Banking από την Τράπεζα Πειραιώς. Center. Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. Είναι σοκολατένιο, δροσιστικό και θρεπτικό. Εδώ στο ψυγείο! Kinder Pinguin. Ένα αφράτο κέικ με πολύ φρέσκο γάλα μέσα και τραγανή σοκολάτα απ' έξω. Γίνονται ένα με την πρώτη δαγκωματιά. Kinder Pinguin. Θρεπτικό σοκολατιά, γευστικό στο παγωτό. Μόνο στα ψυγεία. Εγώ όταν βήχω κάνω αυτό. Και ο μπαμπάς αυτό. Για τα παιδιά είναι παιχνίδι. Για μένα όμως όχι. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε Bisolvon. Το Bisolvon ρευστοποιεί τις βλενώδεις εκκρίσεις, διευκολύνοντας την απόχρεμσή τους και ανακουφίζει από το βήχα που οφείλεται σε αυτές. Bisolvon. Και έχετε την καλύτερη λύση για όλη την οικογένεια. Και σε διαλυτά δυσκεία. Υποδεχτείτε την εκπληκτική δύναμη του Vanisox Action Spray. Εντοπίζει τους λεκέδες και η μοναδική δύναμη του ενεργού οξυγόνου τους αφαιρεί μπροστά στα μάτια σας. Vanis, εμπιστευτείτε το ροζ. Ξεχάστε τους λεκέδες. Όταν δημιουργείς, έχει σημασία να επιλέγεις τα σωστά υλικά. Να είσαι με τα υλικά σου γενναιόδωρος. Αλλά και να ξέρεις να κρατάς μόνο αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι. Για εμάς το γιαούρτι είναι δημιουργία. Total. Η τέχνη να είσαι μοναδικός. Μάνος Χατζηδάκης, 30 νυχτερινά. Μη χάσετε το δεύτερο CD του άλμπουμ αυτή την Κυριακή με την Καθημερινή.
Εκλογές με Ελληνοφρένεια. Κυριακή 7 Νοεμβρίου. Οι εκλογές από την Ανάποδη. Στον Sky. Πώς θα μεγαλώσουν? Είναι τα σγάλα, όπως όλα τα κουταβάκια. Τα κουταβάκια παίρνουν μόνο γάλα. Εδώ που τα λέμε, μερικά είναι πιο τυχερά από άλλα. Όλη η θρεπτική αξία που έχει το γάλα με όλα τα καλά στοιχεία της σοκολάτας. Και η υβριδική τεχνολογία από την Ευρώπα. Εδώ και 35 χρόνια τα συστήματα αλουμινίου Ευρώπα είναι συνώνυμα με την πρωτοπορία. Η Ευρώπα καθιέρωσε την ταινία γνησιότητας, τα μεγάλα ανοίγματα, το Seaside Class, τις μόνιμες εκθέσεις, τον ποιοτικό έλεγχο μετά την τοποθέτηση και τώρα το νέο Ευρώπα Hybrid. Μπράβο η Ευρώπα! Συστήματα κουφωμάτων αλουμινίου Ευρώπα. 35 χρόνια δίνουν αξία σε κάθε σπίτι. Πάλι καούρα. Δοκίμασε τον Gaviscon. Αυτή είναι δουλειά για τον Gaviscon, αφού ενεργεί γρήγορα και καταπραίνει τον πόνο της καούρας. Το Gaviscon δρά απίστευτα γρήγορα. Gaviscon. Γρήγορη ανακούφιση που την αισθάνεσαι. Μία ώρα και ένας τυχερός στο νέο μεγάλο διαγωνισμό Vodafone. Κέρδισε 1000 ευρώ κάθε μία ώρα. Στείλε τώρα κενό SMS στο 54944 και μπες στην κλήρωση και για το μεγάλο δώρο το σπίτι της επιλογής σου αξίας 150.000 ευρώ. Στείλε τώρα SMS στο 54944. Power to you. Vodafone. Εδώ λοιπόν κοντά μας ο κύριος Αμπελιώτης, 11 και 31 πρώτα λεπτά. Έχουν έρθει οι ερωτήσεις σας, αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, γιατί έχουμε αρχίσει και τρελαινόμαστε όλοι. Τι ισχύει για την Περαίωση, να κύριε Αμπελιώτη, και τι όχι, μετά και τις τελευταίες διευκρινήσεις της Θεσσαλίας. Είναι προαιρετική, πάντα το λέγαμε αυτό. Δηλαδή, κάποιος, ναι, αν δεν θέλει να περαιώσει, δεν περαιώνει. Ναι, και μετά υπόκειται σε έλεγχο. Υπόκειται σε έλεγχο. Τώρα τι μας λένε. Σε ορισμένες περιπτώσεις δεν θα ελεγχθούν όλοι. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι. Έχω δει εγώ εκαθαριστικά, αυτοί που είχαν μπλοκάκι, να μιλάμε έτσι απλά για να αντιλαμβάνονται, κάποιοι που ήταν στο Δήμο και ενώ είχαν εξαρτημένη εργασία τους είχε αναγκάσει ο Δήμος να βγάλουν μπλοκάκι, να πληρώνουν ΤΕΒΕ. Αυτοί λοιπόν είναι σε ένα ποσό γύρω στα 15 με 20.000 ευρώ, εισόδημα ετήσιο. Αν αφαιρέσουμε το ΤΕΒΕ τους, από τις 20.000 πάει γύρω στις 15. Το αφορολόγητο είναι 12.000. Σε κάθε περίπτωση αυτοί δεν πρέπει να περαιώσουν. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ένα εισόδημα 10.000 ευρώ που είναι στο αφορολόγητο και έχει τηρήσει σωστά τα βιβλία του, δηλαδή, τι λέω σωστά, να μην έχει περάσει εικονικά τιμολόγια, δεν έχει κανένα πρόβλημα όταν έχεις 10 και 15.000 ευρώ εισόδημα να περάσει εικονικά τιμολόγια εξόδων. Σε αυτή την περίπτωση δεν περαιώνουμε. Ή υπάρχουν άλλες περιπτώσεις οι οποίες είναι μηδενικά τα ποσά. Ξέρετε τι αναρωτιέται ο κόσμος, κύριε Μπελιώτη. Σε μία περίοδο που τα ταμεία είναι άδεια και υπάρχει επίγουσα ανάγκη να γεμίσουν. Εγώ δεν μπορώ να πω. Ένας έλεγχος της εφορίας θα οδηγήσει τους εφοριακούς να φύγουν μάδια χέρια. Έλεγχος εφορία που έχει θα υποβληθεί. Με αυτή την έννοια ο κόσμος οδηγείται στην περαίωση. Μας λένε, μας ενημερώνουν. Έχετε δίκιο, αλλά ένας έλεγχος εφορία σε κάποιον επαγγελματία που έχει 10.000 ευρώ τζίρο το χρόνο και 15. Ή δεν θα γίνει ποτέ, ή αν γίνει, δεν θα βρει κανένα αποτέλεσμα. Mm-hmm. Διότι εγώ δεν μπορώ να πω το αντίθετο, ούτε θέλω να μειωθούν. Υπάρχει μια γενική οδηγία. Σε ποιους εσείς θα πείτε ότι καλό θα είναι να μην κάνετε περαίωση? Θα πω σε αυτούς οι οποίοι έχουν πάρα πολύ χαμηλά εισοδήματα, αυτοί που έχουν τεκμαρτό προσδιορισμό, δηλαδή κάποιοι που έχουν βιβλίο αγορών και προσδιορίζεται τεκμαρτά το εισόδημά τους. Αυτοί σε εξαιρετικές περιπτώσεις μόνο θα μπουν στην περαίωση. Και εγώ δεν είμαι κατά των εσόδων του κράτους λέγοντας αυτά τα πράγματα. Πρέπει να προστατέψουμε και το φορολογούμενο να μην πληρώνει ποσά για τα οποία δεν έχει καμία υποχρέωση να πληρώσει. Κυρίως. Δηλαδή όταν είδα καθαριστικό δικό σας εδώ, κάποιος που είχε μπλοκάκι και είχε για 4 χρόνια 0 εισόδημα, λοιπόν αυτά τα χρόνια
και το πέμπτο χρόνο είχε 15.000 ευρώ, αυτός δεν είναι ένα παρέως. Εφόσον δεν είχε εισπράξει ποτέ, δεν είχε κόψει ποτέ τιμολόγιο με μηδέν εισόδημα, του ήρθε 500 ευρώ. Δεν μπορεί να παραπεραιώσει, δεν τα εισπράξει αυτά τα λεφτά ποτέ. Πώς θα περαιώσει? Ή κάποιοι οι οποίοι ανοίξανε μέσα στη χρήση ή κλείσανε μέσα στη χρήση σε ένα διάστημα, ένα μήνα, δύο μήνες, και τους έρχεται περαίωση και δεν έχουν κάνει καμία πράξη. Mm-hmm. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν περαιώνεις. Αλλά, όπως είπα, και βιβλίο αγορών αυτοί, γιατί προκύπτει τεκμαρτά, ή άλλοι που έχουν ταξιτζίδες, που έχουν τεκμαρτό προσδιορισμό. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν δεν περαιώνουμε. Ακούστε ενδιαφέρουσα ερώτηση. Αν είχαμε όμως.